Ένα ξέφρενο πάρτι διοργανώθηκε για δεύτερη συνεχή χρονιά από ραδιοφωνικό σταθμό των Δωδεκανήσων στην Κάλυμνο. Απέναντι από την Κάλυμνο, σε ένα ερημονήσι, πάρτι μεγάλο γίνεται και δεν υπάρχει κρίση. Περνάμε τέλεια στην Τέλεδο. Ο Έλληνας ξέρει να διασκεδάζει, ξέρει να περνάει καλά και με λίγα και με πολλά. Για την κρίση το φάρμακο είναι... αυτή είναι η λύση. Φανταστικό νησί, φανταστική νησί. Γράφει, δεν γράφει, εγώ από μένα κουβέντα δεν θα πάρεις. Γεια σου Αμέρικα, γεια σου! Μονόλιθος αγάπη μου! Μη μου τους κύκλους θάρατε, μη μου και την Ανούλα. Μαύρη μαυρίλα πλάκωσε, μαύρη σαν καλιακούδα. Είσαι ο Πίου. Ναι, είμαι ο Πίου, το σκοτεινό αστέρι, είμαι ο άλλος. Ο Πίου νούμερο 2 λοιπόν. Ο πραγματικός. Ναι, αυτά βλέπει ο Πίου και σκέφτεται να μεταναστεύσει. Πόσες ώρες κάνεις γυμναστική για να έχεις τέτοιο σώμα? Καθόλου. Είναι φυσικό σου? Φυσικότατα. Δεν ζήλεψε μήτε τα μαλλιά, μήτε την κεφαλή του. Ο Τσακ Νόρις ζήλεψε το τέλειο κορμί του. Το χέρι σου